και να ξεπραξιπλήσουν λίγο. Τι ωραία που ξύπνησα. Να χαιρόμαστε μόνο από τα πράγματα που μας δίνει ο Θεός. Άρα λοιπόν, είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι ο Θεός διαρκώς μας έχει δώσει πράγματα για να χαιρόμαστε. Και κάπως να γλυκαίνει η πίκρα αυτού του κόσμου, κάπως να γλυκαίνει, να σπάει αυτή η συχνότητα της ζωής αυτής εδώ. Το άλλο που δεν θα σας πω στα αγγλικά πριν πούμε να σας πω τα παραδείγματα είναι το εξής. Να διαχωρίσουμε ότι άλλο πράγμα είναι η χαρά και άλλο πράγμα είναι η ευχαρίστηση. Εμείς τα μπερδεύουμε τα πράγματα. Εμείς θα μιλάμε για χαρά, νομίζουμε ότι είναι η ευχαρίστηση. Δηλαδή, νομίζουμε ότι οτιδήποτε μας δίνει μια ευχαρίστηση, αυτό είναι η χαρά. Διότι μπορεί ένας άνθρωπος να είναι ευχαριστημένος, παραδείγματος χάρη, που πήρε ένα καινούριο τηλέφωνο, κινητό που του αρέσει να παίρνει, έτσι. Και όμως μέσα του δεν έχει χαρά, να είναι δυστυχισμένος. Και μπορεί εξωτερικά να γελάς, αλλά μέσα του υπάρχει μια δυστυχία. Και να είναι φαινομενικό αυτό το πράγμα. Μάλιστα, κάποιος μεγάλος λογοτέχνης έλεγε τους ανθρώπους οι οποίοι γελάνε πάρα πολύ και στην παρέα σας κάνουν να γελάτε, αυτούς τους ανθρώπους σκύψτε να ακούσετε τη φωνή τους, την γραφή τους, είναι δυστυχισμένη η φωνή. Ποιοι είναι οι μεγαλύτεροι κομικοί στον κόσμο, οι μεγαλύτεροι ηθοποιοί κομικοί, ποιοι είναι, οι καταθλιπτικοί. Αν δείτε και διαβάσετε βιογραφίες, θα δείτε ότι οι πιο μεγάλοι κομικοί ηθοποιοί ήταν όλοι καταθλιπτικοί. Και αυτό ήταν μια ανάγκη τους, μια άμυνά τους, να αμυνθούν απέναντι στη θλίψη τους, απέναντι στο φόβο. Έτσι, πολλές φορές γελούσαν ή έκαναν στους άλλους να γελάνε για να ηρεμήσουν κάπως τη δική τους οδύνη, τη δική τους